Θα πάμε κεφαλάρι αύριο. Το ψήνεις. Μα δουλεύω άνετα όμως. Μετά από τις 4 μάλλον σχολάς, δεν γίνεται. Θα έχει παγώσει το χιόνι, θέμα εκεί ρε. Τι είπες, μαλάκα. Θα έχει παγώσει το χιόνι, λέει. Θα γίνει πάγος. Ναι, θα του πάρουμε γάλια για κασκόλ, θα το φορέσουμε ξέρω εγώ έτσι και θα τα ζεστάνουμε και έτσι. Διαρκεί για 2 μέρες, μάλλον να πέσει. Ο πάγος. Ναι, ρε μάλλον. Εγώ στην κατάψυξη μου τον έχω πουλήσει με τις φίλες πάγο. Τι πες. Και καλά σκηνικά με τον πάγο και καλά. Καθόμαστε και τα πίναμε μια φορά, φίλε. Ναι, έτσι το σκηνικό αυτό. Σας έχει χαλάσει που τραβάω βίντεο τόση ώρα όμως. Όχι, λέω χαρά την τώρα με δείχνεις. Το ψώνιο. Δεν θα σε ρίξω καθόλου σε αυτό ρε μουνί έτσι. Θα πάρεις τα αρχίδια μου. Γιαννάη, πήγα. Go, go. Μόλις πήγε να φάει σαβούρα ο Κοκορίκος, αλλά το χάσαμε, δεν πειράζει. Γιατί τραβάμε τη θέα και έτσι. Δεν φαίνονται οι νυφάδες του χιονιού όμως στο κινητό μου. Φαίνονται γλυφάδες του χιονιού. Τι χιονού. Ναι. Χιονού, Γιαννάκης. Γεια σου ρε φίλε. Μην κάνετε μαλαγιάς, πρόκειται τώρα, θα γίνεις πουτάνος. Δεν ξέρω να πάρα πολύ. Εντάξει μωρέ, ναι. Πάμε από εδώ. Είχα πάει πάρα πλάκα. Ποιο ρε. Να πάμε καλώς το πουλί. Είναι ένα κουτί, είναι ένα δώρο. Είναι δώρο από τους 7 νάνους, ξέρω εγώ. Όχι, ένα σκύλος ρε φίλε, ναι, αυτό που περίμενα πάντα στη ζωή μου να βρω ένα σκύλο. Είναι εδώ. Να δείτε ότι δεν σας λέω ψέματα, είναι σκύλος. Πού είναι το κλάδι του σκυλί ρε μαλάκα. Χαϊδέψτε το κάποιος, χαϊδέψτε το. Εσύ που είσαι στην κάμερα και τραβάς καλά. Όχι, το μπάσταρδο τεινάζεται πάνω μας. Τεινάζεται πάνω μας, φίλε. Ο σκύλος μας έδωσε τα αρχίδια του και έφυγε, ξέρω εγώ. Ούτε ο σκύλος δεν μας παράδει. Έχω μπει το κινητό τώρα, γι' αυτό τραβάει έτσι. Μπάτσι. Λοιπόν, θα τους πετάξουμε χιονόμπαλες. Δεν έχουμε πέτρες, αλλά μπορούμε να τους πετάξουμε χιονόμπαλες. Πάμε κοντά στους μπάτσους και τους σταματήσαν εκεί, μάχες. Αράξτε πήγου, σταμάτησαν πίσω από το περίπτερ. Πίσω από το περίπτερ. Δεν μας θα τους μπάτσους, πάμε να τους πάσουμε. Όχι, έχεις, ρε ο φίλος, ο σκύλος έχεις, ρε φίλε, πάμε να δούμε την καφετιά κουράδα, ρε φίλε. Ετοιμαστείτε να δείτε καφετιά σκατά πάνω στο χιόνι. Μην τρέξεις εσύ, σε είδα την εργασιλοδιά σου. Ο σκύλος ήταν αυτός που μιλάγα. Δεν μιλάω μόνος μου, δεν είμαι τρελός. Έλα, μην τις πατήσετε. Τι, μαλαγία να είναι τα παπούτσια, ρε. Πού είναι η κουράδα, ρε Γιαννάκη, ψάξτε. Πού. Όχι, όντως, ρε φίλε, έλειωσε και το σκατό πήγε εκεί μέσα. Εκεί σε αυτή την τρύπα μέσα είναι ένα σκατό. Βλέπεις εσύ, βλέπεις. Μια κουράδα έχει. Να μου πέσει το κινητό μας. Έλα εδώ, πού είναι η κουράδα σου, εσύ. Έλα εδώ. Πες μου πού είναι η κουράδα σου. Βούτυξα μέσα στο βούρκο. Μέσα στο λάκκο. Μέσα στο λάκκο με τα σκατά. Κοκορίκος. Μαΐστρο. Haribo Productions. Από μαλάκα θα μας πάρουν με τις πέτες. Τα γκούντις. Μέσα στο χιόνι. Πρώτη φορά βλέπουμε άσπρο και κόκκινο στα γκούντις. Δεν έχει άλλο που σημαίνει ότι είναι το Ολυμπιακό τα γκούντις, έτσι. Πήρε φωτιά το. Κασκόλ. Πώς το λέω. Κασκόλ. Έλα εδώ Χαρίβο. Έλα εδώ παιδιά μας. 2 φοβεροί και τρομεροί. Το ψήνεται. 2 φοβεροί και τρομεροί μπάτσι. Ο Σούπερ Μπάτσι. Ο Σούπερ Μπάτσι. Ο αστυνόμος Σάινις. Εδώ Χάριμπο, δεν ξέρω τι κάνει. Ο αστυνόμος Μπατσίνης. Προσπαθώ να δέσω ρε φίλε λίγο το κασκόλ γιατί έχω παγώσει. Αυτός τώρα δεν ξέρω τι κάνει. Γιατί ποιος σκέφτηκες, εσύ τι κάνεις. Εγώ τραβάω νομίζω. Πάμε πέρα. Το βρήκα, λοιπόν, θα παίξουμε σύστημα. Ποιος θα έχει πιο πολύ μέσα στο κέντρο της πλατείας, μέσα στο χιόνι να... Ποιος θα αντέχει τι. Πιο πολύ, Τι? να κάτσει. Τι είπες. Τέτοια θα με φίλοι. Λίγο στο κολοκοτρώνει και έτσι. Έλα εδώ. Εγώ από τη μια μεριά, εσύ από την άλλη σκέψου το. Έλα, σκέψου το λίγο. Άσου σκύλο, εδώ συζητάμε. Άσου σκύλο. Δεν το νιώθεις όμως, δεν θες να πας στο σκύλο. Τράβα με έτσι. Δεν μου κοιτάμε το πόδι μου. Δεν τον ακουμπάω γιατί συχαίνομαι λίγο. Όχι ρε μαλάκα. Τον έφυσε ο Κίδης από εδώ. Μες στη μούρη την έφαγε. Σκούμπισε το. Κοίτα μα λίγο Κοκορίκος, έτσι μου το στρατό είναι. Παιδιά αύριο μπαίνω.
Απρεμένος στρατιώτης. Μπήκε, βγήκε και δεν κατάλαβε τίποτα. Θα εκπροσωπήσω την πατρίδα επάξια. Επάξια. Σκούπισε το κινητό από τα χιόνια μαλάκα. Πιστεύω σε ένα Θεό Πατρέ Παντοκράτορα. Ναι, Ποιητή ουρανό και γης. Έλα, άλλο το παρακάτω. άλλο θέλω να σου πω. Να κάτσουμε, ξέρω εγώ, έτσι μέσα κοίτα να χιονιζόμαστε. Έτσι, και όποιος γίνει τελείως είναι άνθρωπος, ξέρω εγώ, άσπρος, να φύγει. Και καλά ποιος θα φύγει πρώτος, ποιος δεν θα αντέξει. Είσαι, σε διαδικασία. Εσύ που θες να μας το παίξεις και κομμάτι και έτσι. Το One Man Army. Δεν είναι το είδες. Το τσακ. Πού ήταν. Ω, να το. Τι κάνει ρε μάρα, σκάει όλο το τρέχει. Είναι εξοπλισμός κάνει. Κάνει μαϊτρό παρά. Κάνει... Νομίζω θα στηριστεί ο μαλάκας. Το χάσαμε το αρέσει με τον Κορίκο. Ένα από τα πιο δυνατά ρεψίματα σε όλο το Ηράκλειο. Ελλάδα θα έλεγα. Και κοιτάξτε να πως θα κάνω μια μεγάλη μαλακία με τη μάπα. Όχι. Δεν θέλω να το παίξω από εμάς ρε φίλε, δεν θέλω να το παίξω από εμάς, αλλά πρέπει να κάνω και εγώ κάτι. Δεν θέλω να το παίξω από εμάς. Εγώ θα κάνω έτσι. Αλλά εγώ είμαι πιο μάγκας όμως φίλε. Εγώ είμαι πιο μάγκας. Κοίτα με πιο μάγκας. Όχι. Εγώ πιο μάγκας. Όχι.